Ο Παναθηναϊκός επιβεβαίωσε την ανωτερότητά του. Επικράτησε του Ολυμπιακού με 82-64 στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας και σφράγισε με αυτόν τον τρόπο την κατάληψη της πρώτης θέσης στην κανονική περίοδο. Το παιχνίδι ξεκίνησε με τον Ολυμπιακό τόσο παγωμένο όσο και το χιόνι που κάλυψε το λεκανοπέδιο. Η αλήθεια είναι ότι στην άμυνα οι παίκτες του Παναγιώτη Γιαννάκη έδειξαν μπόλικη διάθεση, αλλά από ό,τι φάνηκε αυτό δεν έφτανε στην πρώτη περίοδο. Ο Παναθηναϊκός ήταν άστοχος στις βολές, αλλά με 6 στα 8 τρίποντα πήρε προβάδισμα ακόμη και με 12 πόντους. Στη δεύτερη περίοδο οι ερυθρόλευκοι ανέβασαν την απόδοσή τους, πήγαν την μπάλα κοντά στο καλάθι και κατάφεραν να μειώσουν στον πόντο. Αλλά Ελαίο Διαμαντίδη το ημίχρονο έκλεισε 36-41. Στην επανάληψη ο Ολυμπιακός δεν εμφανίστηκε καν στο παρκέ του γηπέδου. Ο Παναθηναϊκός έκανε ό,τι ήθελε με υπομονή στην επίθεση και επιμονή στην άμυνα και δεν άφησε κανένα περιθώριο αντίδρασης στον αντίπαλό του. Η διαφορά άγγιξε τη μέγιστη τιμή της στο 38 λεπτό 79-55, ήτι 24 πόντι. Μακράν ο κορυφαίος της αναμέτρησης ήταν ο Κέννεντι Ουίνστον με 26 πόντους έχοντας 7 στα 7 τρίποντα. Σημαντικό στοιχείο του παιχνιδιού ήταν ότι ο Λιν Γκριν έμεινε άποντος για τον Ολυμπιακό.